Γεια σας, είμαι ο Θαλής, είμαι 23 χρονών και κατάγομαι από τη Λάρνακα. Στη Λάρνακα νιώθω ότι δεν υπάρχουν πάρα πολλά κοινωνικά και κουλτουριάρικα δρόμενα, που είναι κάτι που θεωρώ αρκετά αρνητικό για μια πόλη, να μην υπάρχουν μέρη τα οποία κάποιος να μπορεί να πάει και να λάβει γνώση, να κοινωνικοποιηθεί. Είμαι η Κρίστια, είμαι 18 ετών και ζω στη Λευκοσία. Θεωρώ πως η κοινωνία που ζω και το περιβάλλον στο οποίο συναναστρέφομαι δεν μπορεί τόσο καλά να με κατανοήσει σε τομείς όπως η εργασία και γενικά η φιλοσοφία της ζωής. Στην Κύπρο υπάρχουν αρκετοί κλειστόμυαλοι άνθρωποι που πολλές φορές δεν μπορούν να αντιληφθούν ένα διαφορετικό τρόπο ζωής. Εγώ είμαι η Ραφαέλα, είμαι 29 χρονών, μένω στη Λευκοσία. Από πολύ μικρή ήξερα ότι θέλω να φύγω στο εξωτερικό. Δεν ήξερα τι θέλω να σπουδάσω, δεν ήξερα τι θέλω να γίνω. Αρέσκαν μου πολλά πράγματα που ήταν και άσχετα μεταξύ τους. Ήξερα όμως ότι θέλω να φύγω. Οπότε στην ηλικία των 18 έφυγα τελικά για σπουδές. Ενδιέφερε με που το εξωτερικό κυρίως η ελευθερία, το να εξελιχθώ σαν άνθρωπος. Πιστεύω ότι εντάξει, αυτό συνέβη και σε κάποιο βαθμό, αλλά τελικά το εξωτερικό δεν ήταν τόσο το τεράστιο πράγμα που περίμενα. Είμαι ο Στέλιος Τσαγκάρης, σπουδάζω ναυτιλιακά αξιωματικός καταστρώματος και είμαι στο δεύτερο έτος. Είμαι 21 χρονού. Η ζωή μου είναι πάνω στα πλοία. Προσπαθώ να έχω μια balanced ζωή όσον αφορά το να είμαι σπίτι μου και το να είμαι πάνω στα πλοία. Είναι ένα αρκετά δύσκολο θέμα, το οποίο μπορεί να σου στερήσει τους φίλους σου, την οικογένεια σου, να σε επηρεάσει ψυχολογικά. Ζεις σε έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο ζωής και κοινωνίας, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το πώς είναι στον τόπο που μένεις και στον τόπο που έχεις συνηθίσει. Οπότε μπορεί να βρεθείς σε μια διαδικασία η οποία να είναι πολλά ψυχοαναγκαστική και πολλά δύσκολη για σέναν ως αξιωματικός ή ως trainee πάνω στα πλοία. Είμαι η Άντρη. Γεννήθηκα κοντά σε τούτη γειτονιά. Ζω με το φίλο μου και 2 γατάκια και ένα σκυλάκι σε έναν παλιό σπίτι που έχει στον κήπο Λεμονιές. Έλειπα από την Κύπρο αρκετόν καιρό. Είχα πάει για σπουδές στο εξωτερικό, αρχικά. Μετά έψαξα δουλειά, ταξίδεψα, έκανα εθελοντισμό με διάφορα προγράμματα. Μετά από λίγο περισσότερο από 10 χρόνια αποφάσισα να έρθω να δω τι γίνεται στη γειτονιά μου, στην πόλη μου, στη χώρα μου. Στην αρχή ένιωθα σαν εξωγήινος, να έρχομαι πίσω στην Κύπρο, να είμαι στο σπίτι που μεγάλωσα, σαν να μην άλλαξε ποτέ τίποτε, ενώ για μένα είχαν αλλάξει πολλά πράγματα. Μπορώ να πω ότι η επιστροφή μου στην Κύπρο δεν ήταν προσωπική απόφαση. Ήταν παραπάνω για οικονομικούς λόγους, αλλά είναι κάτι που το χαίρομαι, διότι έχω την ευκαιρία να μάθω όσον είμαι εδώ, να βρεθώ με τους φίλους μου, διότι πριν έλειπα στο εξωτερικό, και να αποκτήσω γνώσεις στον τομέα μου για να μπορέσω μετά να πάρω τη δουλειά που θέλω και να πάω στη χώρα την οποία θέλω να καταλήξω. Σπούδασα εξωτερικό, αλλά λόγω COVID είχα έρθει Κύπρο για πτυχιακή, εν τέλει είναι ξαναπία πίσω. Θα ήθελα να ξαναπάω εξωτερικό για δουλειά αυτή τη φορά, γιατί είναι ένα άλλο είδος εμπειρίας. Όταν ολοκλήρωσα τις σπουδές μου, έπρεπε να σκεφτώ, τώρα τι θα κάνω. Θα πάω πίσω στη χώρα μου, θα πάω σε κάποια άλλη χώρα. Στη χώρα που ήμουν δεν μπορούσα τόσο να βρω τις ιδανικές συνθήκες εργασίας που θα ήθελα. Επίσης ήταν η εποχή του COVID, οπότε οι επιλογές μου ήταν περιορισμένες. Αναγκάστηκα να επιστρέψω στην Κύπρο. Φυλακισμένη όμως στην Κύπρο, δεν ήταν οι συνθήκες άνθησης που θα περίμενε κάποιος μετά τις σπουδές του. Οπότε τούτο ήταν κάτι που με περιόρισε σε διάφορους τομείς. Ήταν πιο δύσκολο να βρω δουλειά, ήταν πιο δύσκολο να επανασυνδεθώ με τους ανθρώπους που άφησα πίσω πριν τις σπουδές μου. Στην Κύπρο υπάρχουν πολλοί τομείς στους οποίους μπορείς να συμβάλλεις και εσύ και ο καθένας. Οπότε υπάρχει ένα ανοιχτό παράθυρο για όλους. Όμως πρέπει σίγουρα να κάνεις την έρευνά σου για να ενταχθείς σε τέτοιους τομείς.
Διότι δεν είναι τόσο εύκολο να βρεις κάτι που σε ενδιαφέρει και να ενδιαφέρει ένα μεγάλο σύνολο. Ας πούμε, για παράδειγμα, εγώ ασχολούμαι με τέχνη και κυρίως χορό και το hip-hop ως χορός και ως μουσική και ως κουλτούρα φυσικά δεν είναι τόσο ενταγμένο στην Κύπρο και δεν θεωρείται κάτι που πρέπει να δώσουμε τόση πολύ σημασία σε αυτό. Οπότε πάρα πολλοί το παραμελούν, ενώ θα έπρεπε σιγά σιγά να χτίζεται για να μπορεί να εξελιχθεί και η κοινωνία. Δυσκολίες που αντιμετώπισα μόλις επέστρεψα στην Κύπρο ήταν κυρίως ότι δεν μπορούσα να βρω δουλειά λόγω του lack of experience και το να κάνω enter σε έναν κοινωνικό κύκλο. Επιστρέφοντας από το εξωτερικό, βλέπω ότι δεν υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες για κάποιον της ηλικίας μου και στον τομέα της μόδας, που εντάξει, είναι αρκετά αρνητικό. Όμως υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μου παρέχουν πολύ βοήθεια, στήριξη και κατευθύνση. Ως παιδί είχα την τάση να υποτιμώ την Κύπρο, τις επιλογές που μπορεί να έχει. Σκέφτομαι πάρα πολλά έτσι ότι είμαστε στην άκρη του κόσμου, στη μέση του πουθενά. Με την επιστροφή μου όμως και με την παραμονή μου στο εξωτερικό, άρχισα να εκτιμώ παραπάνω κάποια πράγματα της Κύπρου. Οπότε, αν και δεν σκοπεύω να μείνω στην Κύπρο μόνιμα, τελικά κάποια πράγματα με βολέψαν. Με βόλεψε το κλίμα της Κύπρου, με βόλεψε ο κόσμος της Κύπρου. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει ο τέλειος τόπος να μένει κάποιος. Σίγουρα χρειάστηκε να γίνουν συμβιβασμοί. Έψαξα να βρω μια δουλειά, αλλά ένιωθα ότι γενικά ήμουν περιορισμένη. Έπρεπε κάπου να συμβιβαστώ. Ήταν να έκανα πράγματα που με κέντριζαν το ενδιαφέρον, που ένιωθα ότι είχα πάθος για τούτα, αλλά να συμβιβαστώ με ένα πολλά κακό μισθό, κακά ωράρια, ή να ψάξω κάτι που να είναι πιο συμβατικό, που ίσως δεν μου κεντρίζει τόσο το ενδιαφέρον. Η αλήθεια είναι κάπου μεταξύ, δηλαδή δεν κάνω μια δουλειά. Τώρα εργάζομαι τα τελευταία 2 χρόνια σαν μεταφράστρια. Βρήκα καλή χρήση για τις ξένες γλώσσες που έμαθα όσο ήμουν στο εξωτερικό. Επίσης, εργάζομαι σε ένα μπαρ σαν bartender, έτσι έχω κάποιες ευκαιρίες κοινωνικοποίησης, τις οποίες δεν τις έχω όταν δουλεύω από το σπίτι μου, στο λάπτοπ μου. Και προσπαθώ στον ελεύθερο μου χρόνο να ασχολούμαι με θελοντικά προγράμματα, να βγαίνω έξω στη φύση και να νιώθω ότι δεν είμαι κλεισμένη μέσα στη μικρή πόλη της Λευκωσίας. Μια ευχή με την οποία θα ήθελα να κλείσω είναι οι νέοι της ηλικίας μου να είναι πιο εμπλεκόμενοι στα κοινωνικά δρόμενα και να έχουν έναν λιγότερο εγωιστικό χαρακτήρα όσον αφορά τους συνανθρώπους και το κοινωνικό καλό. Ναι, το μήνυμα που θα ήθελα να περάσω στην νεολαία είναι ότι κάποια πράγματα μπορεί να μην τα εκτιμούμε. Όταν όμως βρεθούμε σε μια κατάσταση που να μας λείπουν κάποια πράγματα που να θεωρούμε δεδομένα, τότε καταλαβαίνουμε την πραγματική αξία των όσων έχουμε και έτσι μπορούμε να τα εκτιμήσουμε παραπάνω. Συμβουλές που διώ σε εκείνους που επιστρέφουν στην Κύπρο μετά τις σπουδές τους είναι να βουρήσεις όσα πιο πολλά γίνεται τα volunteering και επίσης πιστεύω ότι η Κύπρος είναι ένα great place to start something new, γιατί δεν έχουμε τίποτα σχεδόν. Σαν συμβουλή θα έλεγα να ρωτήσετε, να μάθετε, να ψάξετε άλλες ευκαιρίες. Το να με φοβηθείτε, ας πούμε, να βρείτε άτομα που ζήσαν την εμπειρία που θέλετε. Ένα μήνυμα προς όλους είναι να μην σταματήσετε ποτέ να πιστεύετε στον εαυτό σας και τα πιστεύω σας. Το μήνυμα που θα ήθελα να αφήσω είναι να μην φοβάσαι να κάνεις αλλαγές στη ζωή σου, να προσπαθείς να βγαίνεις έξω από το comfort zone σου, γιατί μπορεί εκείνο που σε ευχαριστεί να βρίσκεται κάπου για μένα και να μην το έχεις ανακαλύψει ακόμα. Σας προτείνω να ακολουθήσετε τα όνειρά σας, όσο δύσκολο να φαίνεται ο δρόμος, να το προσπαθήσετε, να βάζετε στόχους στη ζωή σας και να μην τα βάζετε κάτω, ό,τι δυσκολίες και αν έρθουν, γιατί αυτό που κάνετε και νιώθετε ότι αγαπάτε θα σας ανταμαμνήσει και θα είστε σε έναν χώρο το οποίο αγαπάτε και θέλετε να ακολουθήσετε.